ρεπορτάζ. Νέστορα, ορίστε. Καλησπέρα σας. Ξεκλειδώνει για πρώτη φορά μετά την έξοδο της Κύπρου από το μνημόνιο η πόρτα της πρόσβασης στο πρόγραμμα ποσοτικής χαλάρωσης της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, το οποίο οδεύει βεβαίως προς το τέλος του. Αυτό γίνεται πλέον εφικτό λόγω της αναβάθμισης της Κύπρου στην επενδυτική βαθμίδα την περασμένη Παρασκευή από τον Standard & Poor's. Επιπλέον, τα κυπριακά κυβερνητικά χρεόγραφα καθίστανται και αυτά και πάλι αποδεκτά ως εξασφάλιση για τις πιστοδοτικές πράξεις του ευρωσυστήματος. Σύμφωνα με την Κεντρική Τράπεζα, προκύπτουν τα εξής θετικά: συμβάλλει στην συγκράτηση του κόστους δανεισμού της δημοκρατίας και διευρύνει την ευχέρεια του εγχώριου τραπεζικού συστήματος να αντλεί ρευστότητα σε χαμηλά επιτόκια μέσω πιστοδοτικών πράξεων του ευρωσυστήματος. Η Κύπρος για την ιστορία έχει αντλήσει ούσα σε μνημόνιο 98 εκατομμύρια ευρώ στις αρχές Ιουλίου του 2015 από το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Ήταν η πρώτη φορά και μέχρι το τέλος του μνημονίου, οπότε και αποκόπηκε, αφού δεν βρισκόταν πλέον σε επενδυτική βαθμίδα, είχε αντλήσει συνολικά 214 εκατομμύρια ευρώ, Χρυσάνθε. Και βεβαίως είναι και μια θετική εξέλιξη εν όψει και της νέας εξόδου της Κύπρου στις αγορές, έτσι είναι τώρα. Ασφαλώς. Η θετική επίδραση της αναβάθμισης στην επενδυτική βαθμίδα αναμένεται ότι θα αποτυπωθεί και στο κόστος του νέου δανεισμού, το οποίο θα είναι ασφαλώς χαμηλότερο. Αυτό εκτιμάται. Ήδη οι αποδόσεις των κυπριακών ομολόγων κινούνται πτωτικά. Η έκδοση που θα επιχειρηθεί εντός των ημερών θα φτάσει έως και το 1 δισεκατομμύριο ευρώ, το οποίο θα χρησιμοποιηθεί βεβαίως για αναχρηματοδότηση και διαχείριση υφιστάμενου χρέους. Το Γραφείο Διαχείρισης Δημοσίου Χρέους έχει ανακοινώσει ήδη ότι ως ανάδοχοι της έκδοσης έχουν οριστεί οι τράπεζες Barclays, JP Morgan, Morgan Stanley και Societe Generale. Ενώ έχουμε και δημοσιεύματα στο γερμανικό τύπο για την επιστροφή της Κύπρου στην επενδυτική βαθμίδα. Ναι, η εφημερίδα Handelsblatt αναφέρεται στο θέμα και γράφει ότι η Κύπρος παίζει πάλι στην πρώτη κατηγορία στις κεφαλαιαγορές μετά από 6,5 χρόνια. Σύμφωνα με το ρεπορτάζ της γερμανικής εφημερίδας, η Κύπρος αποτελεί ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα επιτυχημένης διάσωσης. Ενώ δεν λείπουν και οι συγκρίσεις με την οικονομία της Ελλάδας, Νέστορα. Ναι. Η προθυμία για πολιτική συνένεση στην Κύπρο, όπως γράφει η εφημερίδα, ήταν μεγαλύτερη από την Ελλάδα. Ταυτόχρονα πλέκει το εγκόμενο του Υπουργού Οικονομικών, χαρακτηρίζοντας τον διορισμό του ευτυχή συγκυρία. Ο Χάρης Γεωργιάδης, συνεχίζει η εφημερίδα, εστίασε στις περικοπές δαπανών, σε αντίθεση με τον Ευκλήδη Τσακαλώτο, που στραγκάλισε, όπως λέγει, την ταλανιζόμενη ελληνική οικονομία που βρισκόταν αντιμέτωπη με όλο και μεγαλύτερες αυξήσεις φόρων. Ευχαριστούμε πολύ. Συνέχεια από την άλλη πλευρά στην αντιμερό.